Εδεσιμότατε, κύριε Αντιπεριφερειάρχα και Σύμβουλοι, κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί συμπατριώτες και φίλοι του Συλλόγου, καλώς ήρθατε. Καλωσορίζουμε και ευχαριστούμε τους εκλεκτούς καλεσμένους μας που μας τιμούν με την παρουσία τους και ευχόμαστε καλή επιτυχία στο έργο τους.
Ζητάμε συγγνώμη για την καθυστέρηση, αλλά το ποδόσφαιρο πάντα μας τα χαλάει. Καλωσορίζουμε τον νέο Δήμαρχο Αλιάρτου, κύριο Ντασιώτη Γιώργο, τον Αντιπεριφερειάρχη Ευρυτανίας, κύριο Καραμπά Βασίλη, τον Περιφερειακό Σύμβουλο Ευρυτανίας, κύριο Τσιτσάνη Λάμπρο, τους Περιφερειακούς Συμβούλους Βιωτίας, κυρία Παπαθωμά Φανή και τον κύριο Ζόγα Γιώργο. Το συμπατριώτη μας υποψήφιο Περιφερειακό Σύμβουλο Χριστακάκη Σταύρο, τον Αντιδήμαρχο Θηβαίων, κύριο Βενιζέλο Κώστα, και την Πρόεδρο του Αθλητικού Πολιτιστικού Συλλόγου Λιβαδιάς, κυρία Γερασίμου. Καλωσορίζουμε και ευχαριστούμε επίσης και τον φίλο του Συλλόγου μας, δημοσιογράφο, κύριο Προβόπουλο Ηλία, ο οποίος είχε τη διάθεση να παρουσιάσει την ενδιαφέρουσα ομιλία του που αφορά τον τόπο μας και τους ανθρώπους. Τώρα λίγα λόγια για το Σύλλογό μας. Ξέρω ότι αργήσαμε, θα είμαι πολύ σύντομος. Το ΔΣ του Συλλόγου, που είναι καινούριο, αποτελείται από τον Πρόεδρο Δημήτριο Μερμίγκη, τον Αντιπρόεδρο Χρήστο Σταμούλη, τον Γραμματέα Κώστα Καπλάνη, τον Ταμεία Γιώργο Παπαντζήμα, με μέλη τον Γιώργο Παπανικολάου, τον Παναγιώτη Χρυσικό και φυσικά ο επίτιμος Πρόεδρος Σπύρος Τσιγαρίδας. Το ΔΣ ευχαριστεί θερμά τα μέλη του χορευτικού και ιδιαίτερα αυτούς που συμμετέχουν απόψε. Φέτος έχουμε μεγαλύτερη συμμετοχή από όλα τα χρόνια. Παρακαλούμε, ας συμμετέχουμε όλοι μας και ας στείλουμε και τα παιδιά μας. Σε αυτούς θέλουμε να αφήσουμε κάτι από τις ρίζες μας, γιατί στην εποχή που ζούμε φαίνεται ότι κάποιοι άλλοι θέλουν να μας ξεριζώσουν. Αλλά εμείς οι Ευρυτάνες είμαστε σκληρά καρύδια. Πάντα αντέξαμε και θα αντέξουμε και τώρα. Ευχαριστούμε επίσης για τη μεγάλη βοήθεια που προσέφεραν στο Σύλλογο οι κυρίες Χριστίνα Κουτσιούμπα και η κυρία Ελένη Παπαθανασίου. Σας υπενθυμίζω και πάλι τη σημασία της αξίας της αιμοδοσίας, που είναι αυτονόητη, και ας βρούμε όλοι λίγο χρόνο που απαιτείται για να κάνουμε μια προσφορά ζωής. Αφήσαμε ήδη πάνω στα τραπέζια έντυπα που μπορεί ο καθένας να απευθυνθεί και ποια είναι η μέρα που ο Σύλλογός μας μπορούμε να προσέλθουμε στο νοσοκομείο και να προσφέρουμε αίμα, το οποίο θα δοθεί σε οποιοδήποτε από τα μέλη του Συλλόγου μας. Τέλος, ο Σύλλογός μας προγραμματίζει επίσκεψη στο Μουσείο Ακρόπολης αυθημερών. Λεπτομέρειες θα ανακοινωθούν σύντομα. Ευχαριστούμε πολύ και τους χορηγούς του Συλλόγου μας που μας πρόσφεραν δώρα και χρηματικά ποσά. Το δάσκαλο επίσης ευχαριστούμε του Συλλόγου μας, τον κύριο Γιάννη τον Κουτσούμπα, που κάνει άριστη δουλειά. Και τώρα θα ήθελα ένα σύντομο χαιρετισμό από τον εδεσιμότατο πατέρα Γραφιώτη Νικόλο, εκπρόσωπο του Συμβασμιότατου. Αγαπητοί μου συμπατριώτες, αγαπητοί μου αδελφοί, καλησπέρα σας. Έχω την ιδιαίτερη τιμή να εκπροσωπώ το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας, της Ιεράς Μητροπόλεως Θηβών και Λεβαδίας, κύριο Γεώργιο. Σας μεταφέρω τις ευχές και την αγάπη του. Θα ήθελα να βρίσκεται σήμερα ανάμεσά μας, όμως λόγω κάποιων υποχρεώσεων δεν μπορεί να παραστεί. Σας εύχεται ο Κύριος μας να σας χαρίζει υγεία, μακροημέρευση και κάθε αγαθό. Σας συγχαίρει για την ωραία αυτή πρωτοβουλία της εκδήλωσής σας. Και εγώ εκ μέρους μου από καρδιάς θέλω να σας συγχαρώ για τη διοργάνωση αυτού του συλλόγου και για όλους που συμμετέχουν σε αυτή την εκδήλωση, αυτή την απόψινή βραδιά, όλους τους παράγοντες, τα μέλη του συλλόγου και όλους όσους με τον δικό τους τρόπο καθένας ξεχωριστά προσφέρει την αγάπη του και με τον τρόπο του στηρίζει το σύλλογο. Σας εύχομαι καλή διασκέδαση, υγεία να έχετε και να είστε όλοι καλά, να περάσετε μια ξέχαστη βραδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ τον Αντιπεριφερειάρχη Βιτανίας, κύριο Καραμπά,
Αγαπητέ Πρόεδρε του Συλλόγου, αγαπητά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, καλησπέρα σε όλους σας. Είναι η πρώτη φορά, η πρώτη εκδήλωση που βρίσκομαι κοντά σας και ελπίζω και εύχομαι και είμαι σίγουρος από τη δικιά μου πλευρά, τα αισθήματα εξάλλου και από τη δικιά σας είναι αμοιβαία, να έχω την ευκαιρία κι άλλες φορές να είμαι κοντά σας, να γνωριστούμε και να ενώσουμε τις δύο πατρίδες. Τη δεύτερη πατρίδα σας, εδώ τη Βιωτία, και την Ευρυτανία που όλοι πασχίζουμε και όλοι αγαπάμε. Προερχόμαστε από έναν δύσκολο προεκλογικό αγώνα, αλλά επιτυχή. Και βεβαίως θέλω απόψε να δεσμευτώ ότι τα προβλήματα στην περιφέρεια είναι ενιαία πλέον. Εμείς βεβαίως θα ρίξουμε το βάρος στην Ευρυτανία εκεί που ταχθήκαμε. Τώρα, αν φωνάζει ο Περγκαντάς και για τη Βιωτία, καλά κάνει. Από εδώ είναι, τόσα χρόνια εδώ τιμάει η Βιωτία και πιστεύω ότι μαζί που συνεργαστήκαμε όλα τα χρόνια, με τους εκλεκτούς συνεργάτες, συμβούλους περιφερειακούς, τους εδώ, όλης της περιφέρειας, το Λάμπρο του Τιτσάνι που είναι από την Ευρυτανία, το Ραυτόπουλο είναι εδώ απόψε μαζί μας, θα συνεργαστούμε με αυτόν τον τρόπο, με τέτοιο τρόπο μάλλον, να αναπτύξουμε αυτή την περιβόητη περιφερειακή συνείδηση που δεν καταφέραμε να το κάνουμε μέχρι σήμερα. Να μεταφέρω τους χαιρετισμούς. Τι περίεργο είναι απόψε. Εγώ του κλέρχου του Περγκαντά στον τόπο του, εδώ, στο νομό του, στην πόλη του. Βρισκόμαστε μάλλον όλοι, είναι σε συνεννόηση το πρόγραμμα. Βρίσκεται εκτός νομού, αλλού στην περιφέρεια μέσα, για ανάλογες εκδηλώσεις και ανάλογες υποχρεώσεις. Τις ευχές του για καλή διασκέδαση. Ό,τι είναι καλό, χρεώστε το σε όλους. Ό,τι είναι κακό, να το χρεώνετε στον κλέρχο τον Περγκαντά, όχι σε εμάς. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ γιατί που γνωριστήκαμε και συγγνώμη που θα φύγουμε νωρίς γιατί έχουμε και μια υποχρέωση στην Αθήνα. Να είστε καλά, καλή διασκέδαση. Ζητώ συγγνώμη από τους υπόλοιπους καλεσμένους που δεν θα έχουν την ευκαιρία να προλογίσουν, να απευθύνουν χαιρετισμό λόγω του ότι πιεζόμαστε από τον χρόνο. Θα ακολουθήσει η ομιλία του κυρίου Προβόπουλου και στη συνέχεια το χορευτικό μας θα κάνει λίγους χορούς και μετά θα διασκεδάσουμε με παραδοσιακή ορχήστρα από τον τόπο μας μέχρι πρωίας. Ευχαριστώ. Ο κύριος Προβόπουλος, συμπατριώτης μας από τη Μεγάλη Κάψη, δημοσιογράφος στην Ελευθεροτυπία και λάτρης της Ευρυτανίας και περιπατητής σε όλες τις μονοκορφές, θα μας κάνει μια παρουσίαση για τον τόπο μας, για τα επαγγέλματα και τους ανθρώπους που χάνονται. Παρακαλώ. Αγαπητοί συμπατριώτες, καλησπέρα σας και καλό χειμώνα και καλή θητεία πλέον στους νέους τοπικούς άρχοντες της Ευρυτανίας και περιφέρειας. Είπε προηγουμένως ο Βασίλης, λέω Βασίλης, δεν λέω το Περιφερειάρχης, ότι η περιφέρεια έγινε, η στερεάς Ελλάδος έγινε μια ενιαία. Τώρα περισσότεροι φωτογραφίες που θα δούμε είναι από τα κέντρα, από το πιο ακραίο μέρος της περιφέρειας. Το πιο ακραίο προς τα κάτω ποιο είναι εδώ κάτω στο Σκύρος, αλλά από την μεριά, από τη Βιωτία, εδώ στις στροφές. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση να μιλήσουμε για ένα έργο ζωής, θα έλεγα, για την Ευρυτανία. Βέβαια δεν θα το απολαύσουμε ως πρέπει λόγω χωροταξίας, αλλά και λόγω μιας απρόοπτης κατάστασης με τα τεχνικά μέσα. Άλλο πρόγραμμα το έγραψα εγώ, άλλο πρόγραμμα έχει ο προτζέκτορας, αλλά λίγο πολύ θα το καταφέρουμε. Θα είμαι εξαιρετικά σύντομος, γιατί στην παραγωγή αυτού του έργου διαπίστωσα ότι μπορούμε να κάνουμε ένα βιβλίο αφιερωμένο σε αυτούς τους ανθρώπους της Ευρυτανίας. Ήθελα να δούμε καμιά 50 πρόσωπα από την Ευρυτανία, εντελώς απρόοπτα, που έχουν σχέση με τα επαγγέλματα, που δεν έχουν, αλλά σας είπα με το σύστημα των κομπιούτερς λίγο
είχαμε πρόβλημα. Λοιπόν, είναι ένα αφιέρωμα για τους ευρυτάρες και τα επαγγέλματα. Τα επαγγέλματα που έκαναν τα χρόνια που πέρασαν και ορισμένα από αυτά που συνεχίζουν να ασκούν ακόμη, σαφώς πιο εξελιγμένα. Αλλά στον πυρήνα τους παραμένουν εντελώς τα ίδια, καθώς οι βιωτικές ανάγκες και οι συνθηκές που όθησαν τον άνθρωπο να τα ασκήσει παραμένουν και θα παραμείνουν στον αιώνα τον άπαντα οι ίδιες, εκτός αν το ανθρώπινο είδος περιπέσει σε μετάλλαξη. Βλέπουμε φωτογραφίες από το χώρο, έχει σημασία. Έχοντας υπόψη ότι αναφερόμαστε στην Ευρυτανία, ένα ιδιαίτερο σύνθετο και ποικίλο τόπο με ψηλά βουνά που καθορίζουν τη ζωή των ανθρώπων, πολλά ποτάμια και βαθιές χαράδρες που δεσμεύουν δραματικά τις μετακινήσεις και την επικοινωνία τους και την άγωνη σε μεγάλες εκτάσεις γη τους, αυτομάτως μπορούμε να καταλάβουμε πως τα επαγγέλματα που αναπτύχθηκαν εκεί περιορίζονται στη γη και στον κύκλο του χρόνου, στο κοπάδι και στο ποτάμι, χειρονακτικά κυρίως και ιδιαίτερα κοπιώδη, καθώς τα τεχνικά μέσα ήταν λιγοστά. Το ίδιο εξάλλου συνέβαινε και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Μέχρι την δεκαετία του 60 μπόρεσαν να αλλάζουν όλα με μεγάλη ταχύτητα. Οι φωτογραφίες είναι από την ψηλόραχη λέμε πάνω από τα κέντρα, που ανεβήκαν με τον Τάκη του Παπαδιά πρόπερση στις εκλογές. Ο Τάκης ψήφισε στις εκλογές, εγώ δεν ψήφισα γιατί... Λοιπόν, παρατηρούμε γενικά στα επαγγέλματα της Ευρυτανίας ότι η τεχνολογία έφτασε, αλλά όσον αφορά τον κύκλο των παραδοσιακών επαγγελμάτων έμεινε κενό γράμμα, γιατί όταν έφτασε, για παράδειγμα, ο δρόμος για τα λιβάδια της Πρασάς, ο κόσμος είχε ήδη φύγει με τα πόδια και είχε κατασταθεί βιωτεία. Ώρα καλή εσείς. Ή σε άλλες περιοχές όπου υπήρχε μεροκάματο και καλύτερες συνθήκες ζωής. Έτσι λοιπόν, ποια κτηνοτροφία θα αναπτυσσόταν όταν, για παράδειγμα, δεν έφτανε το ηλεκτρικό ρεύμα στα κέντρα, σε πολλά χωριά πέρα από το Καρπενήσι, και το μεταφορικό κόστος στις διατροφές ήταν απογορευτικό. Όλα λοιπόν τα επαγγέλματα κινούνταν γύρω από την αγροτοπιμηνική ζωή και για πολλές δραστηριότητες των ανθρώπων δεν ήταν ανάγκη να χαρακτηριστεί κάποιος επαγγελματίας. Έτσι ήταν λίγο πολύ όλοι χτίστες και έφτιαχναν τα πρόχειρα καλύβια τους, το ίδιο γινόταν και με τους τυροκόμους ή τους χασάπιδες και ένα σωρό άλλες δραστηριότητες. Όμως, τα επαγγέλματα που δεν μπορούσαν να κάνουν όλοι, αλλά και αυτά συνοδεύονταν με αγροτοπιμηνικές ασχολίες, ήταν λίγα και σε αυτά ξεχώριζαν οι σιδεράδες ή οι γύφτοι, όπως συνηθίζονταν να τους αποκαλούν. Και αυτοί μάλιστα δεν ήταν σε όλα τα χωριά, αλλά κυρίως στα κεφαλοχώρια και συχνά μαζί με την τέχνη τους ήταν και η μουσική. Τέλος πάντων, θα πω ό,τι έχω να πω και θα δούμε στις εικόνες. Λοιπόν, ένας από τους τελευταίους σιδεράδες ήταν ο Γιώργος ο Φλέγκας, από τη Δυτική Φραγκίστα. Θα τον δούμε σιγά σιγά μετά, καταλάβετε τι σου μιλώ. Ο οποίος, αν και δεν μπορεί πλέον να παλέψει με τα σίδηρα, διατηρεί πλήρες το σιδηρουργείο με όλα τα εργαλεία, ακόμη και το φυσερό έχει σε μια γωνιά, σαν μνημείο μιας άλλης εποχής. Τον Μπαρμπαγιώργο, που τα χρόνια δεν τον έκανε να παρατήσει μόνο τα σίδερα αλλά και τα πέταλα, αλλά εδώ και αρκετά χρόνια έχει αφήσει ίσχυο και το πιο γνωστό κλαρίνο της Ευρυτανίας. Απόκαμε και με αυτή την τέχνη, αλλά δεν μας χάλασε το χατήρι μια μέρα που τον επισκεφτήκαμε στο σπίτι που ζει με την κυρά του, στη Δυτική Φραγκίστα, και το έπιασε για λίγο στα χέρια και φύγησε 2 ανάσες και μας άφησε με την υπόσχεση ότι μια μέρα θα μας παίξει κάποια λίγα τραγούδια με τον τρόπο που μόνο αυτός ήξερε. Γιώργο το Φλέγκα φαντάζομαι τον έχετε ακούσει πολύ. Όμως πολύ περισσότερο έχετε ακούσει τον αείμνηστο Γιώργο Πότσο ή Ζαβλάνη. Αυτόν τον άνθρωπο τον γνώρισα πρόπερση σε ένα πανηγύρι στο πρόδρομο και κάτσαμε κανένα 2 ώρες και θαύμασα ότι μέσα σε 60 χρόνια αυτός ο άνθρωπος ήταν ένα μνημείο της μουσικής σκηνής στην Ευρυτανία, θα έλεγα. Μέσα σε 60 χρόνια, 70 χρόνια κατάφερε και γλέντισε και χόρεψαν οι περισσότεροι Ευρυτάνες με αυτόν. Κρίμα που έφυγε και τόσο νωρίς. Στην ίδια κατηγορία είναι ο Μπαρμπαγιάννης ο Μάκας, ο τελευταίος από τους παραδοσιακούς τραγουδιστές της Ευρυτανίας, ο οποίος διασώζει με την τέχνη του όχι μόνο παλιά ακούσματα και τραγούδια, αλλά και τον τρόπο της ζωής του ως αγρότης, γιατί αναφέραμε ότι δεν μπορούσε να ζήσει κάποιος μουσικός, έπρεπε να ήταν κάτι άλλο, να ήταν αγρότης, να έχει πρόβατα, γύρια, κάτι να έκανε. Και είναι ο μόνος που μας θυμίζει, γνωρίζει τα πολύ παλιά τραγούδια κλέφτικα, δημοτικά της περιοχής. Υπήρχαν όμως και επαγγέλματα που ήταν και αυτά τέχνη, όπως για παράδειγμα το ξυλουργού και ιδιαίτερα του Βαρελά.
Οι ξυλουργοί ήταν κυρίως στα κεφαλοχώρια και έφεραν απλά έπιπλα, πορτοπαράθυρα και κάποια αντικείμενα. Δεν ήταν ιδιαίτερα πολλοί, αλλά απαραίτητα σε κάθε χωριό ή νοικοκυριό που είχε κάποιες λίγες απαιτήσεις. Τα τυποποιημένα πορτοπαράθυρα στην αρχή και οι έπιπλα κατόπιν τους εξαφάνισαν πολύ νωρίς, ενώ οι βαρελάδες μετά την εγκατάλειψη της αμπελουργίας σε πολλά χωριά που έβγαζαν ονομαστό κρασί, αυτοί πέρασαν στο περιθώριο. Και νομίζω πως δεν υπάρχει κανένας πλέον σε όλα τα χωριά που να γνωρίζει κάτι για βαρέλια. Η τεχνολογία δεν μας βοηθάει να προχωρήσουμε περισσότερο, όμως μια και ξεκινήσαμε αυτό το πράγμα για την Βρετανία και τους ανθρώπους της και τα επαγγέλματα, ανέλαβα ατύπως και ελπίζω να υπάρξει και σχετική υποστήριξη από την περιφέρεια, που είναι η περιφερειάρχης, κάποια στιγμή να φτιάξουμε ένα θεωρηματικό έργο για αυτούς τους ανθρώπους, τους τελευταίους που μείνανε. Θα σταματήσουμε εδώ, σας εύχομαι καλή διασκέδαση, καλό χειμώνα και τι άλλο, και καλή αντάμωση στην πατρίδα πάνω. Ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου για την ευκαιρία που μου έδωσε φέτος να συνεργαστούμε και να πω ότι είναι μία από τις καλύτερες συνεργασίες που είχαμε μέχρι τώρα. Πραγματικά γνώρισα ανθρώπους που ενδιαφέρονται για την παράδοση και για τον τόπο καταγωγής τους. Θα σας παρουσιάσουμε χορούς από την Ευρυτανία και ευρύτερα. Θα ξεκινήσουμε με Σκάρο, χορό στα 3, με το τραγούδι Λαγκάδι Ξερολάγκαδο, Τσάμικο, θέλω να ανέβω στα άγραφα. Στη συνέχεια Κλειστός από την περιοχή, Ζαχαρούλα και θα κλείσουμε με Σιρτό, μια κόρη, μια γραφιώτισσα. Ευχαριστούμε πολύ, καλή διασκέδαση.
Oh
Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.